Μια ήττα η οποία θα φέρει προβληματισμό για την εικόνα η οποία δεν ήταν καθόλου καλή για την ελληνική ομάδα. Ήταν μια απογοητευτική εμφάνιση. Πολύ εκνευρισμένος φεύγει ο Μάριο Μπερέτα. Δεν θέλει να μιλήσει. Το είδα Κωστή. Είδα τον διερμηνέα του που πήγε και να του πει ότι θα θέλαμε να μας μιλήσει. Δεν έχει διάθεση να μιλήσει. Είναι πολύ εκνευρισμένος. Τον βλέπετε. Φεύγει πρώτος για τα αποδυτήρια και θα έχει, όπως όλα δείχνουν, πολλά να συζητήσει με τους παίκτες του για αυτή την σημερινή πολύ κακή εμφάνιση στο πρώτο τελευταίο φιλικό επί ελληνικού εδάφους. 11 ημέρες πριν από το πρώτο παιχνίδι με τον Άγιαξ στο Άμστερνταμ για τον τρίτο προκριματικό γύρο του Champions League. Ο ΠΑΟΚ, ο οποίος έχει να δώσει ένα ακόμη παιχνίδι στην Γερμανία, την Τρίτη κόντρα στην Νιρεμβέργη, το πιο δυνατό από όλα τα παιχνίδια εδώ στην προετοιμασία του ΠΑΟΚ. Θα το δείτε και αυτό ζωντανά από την Nova. Βλέπετε πάντα τα πλάνα που μας δίνει ο Γερμανός σκηνοθέτης από τους Έλληνες φιλάθλους του ΠΑΟΚ, 2.000 περίπου, που ήρθαν για να δούνε την αγαπημένη τους ομάδα στο σημερινό παιχνίδι. Μετανάστες από την περιοχή του Offenbach, τα προάστια του Offenbach και τα προάστια της Φραγκφούρτης και τη Φραγκφούρτη. Αλλά ο ΠΑΟΚ δεν τους έδωσε την χαρά που περίμεναν από το σημερινό παιχνίδι. Θα ήθελα από τον Κωστή Πότσαρη να με ενημερώσει αν υπάρχει δυνατότητα για να έχουμε κάποια συνέντευξη λίγο πριν ολοκληρώσουμε την μετάδοσή μας από το Offenbach. Ο Κωστής Πότσαρης που έχει πλησιάσει τον Wolfgang Wolf, τον Γερμανό προπονητή των Kickers, με το πέρασμα από το πρωτάθλημα της Super League, έστω και μικρό, ένα πέρασμα από την Ξάνθη. Το βλέπετε και το Σαλβικίδη περιτριγυρισμένο από τους φίλους του ΠΑΟΚ, έστω και αν δεν υπάρχει πολλή διάθεση λόγω της κακής εμφάνισης και του αρνητικού αποτελέσματος, για κάποιες φωτογραφίες, για κάποια αυτόγραφα, για τον κόσμο, για τους φίλους του ΠΑΟΚ εδώ στη Γερμανία. Αυτή είναι η χαρά, όταν έχουν την ευκαιρία να βγουν μια φωτογραφία, να πάρουν ένα αυτόγραφο, και αυτό προσπαθούν να κάνουν και στην συγκεκριμένη περίπτωση. Επαναλαμβάνω ότι ο ΠΑΟΚ γνώρισε την ήττα 3-1 από τους Kickers Offenbach σε ένα πολύ κακό διάστημα από το 21 μέχρι το 39, με τεράστιο πρόβλημα στις στιμένες φάσεις, κακή αμυντική λειτουργία από τον ΠΑΟΚ. Είδατε τον Wolfgang Wolf. Κωστή, θα μας μιλήσει ο κύριος Wolfgang. Απλά περιμένουμε να λύσουμε ένα θέμα το οποίο έχει να κάνει με τη μετάφραση, γιατί δεν θέλει να μιλήσει στα αγγλικά. Παρακαλώ την Αθήνα να με ενημερώσει αν έχουμε χρόνο, αν μπορούμε να περιμένουμε τον κύριο Wolf για να μας μιλήσει ή αν θα πρέπει να επιστρέψουμε εικόνα και ήχο στην Ελλάδα. Θα χρησιμοποιήσουμε έναν εκ των φιλάθλων του ΠΑΟΚ, ο οποίος μένει εδώ στη Γερμανία, για να κάνουμε την συνέντευξη και την μετάφραση. Ωραία. Κωστή, ο λόγος σε εσάς για να μπορέσουμε να έχουμε δύο λόγια από τον κύριο Wolf, ο οποίος δεν θυμάμαι αν ως προπονητής της Ξάνθης αντιμετώπισε τον ΠΑΟΚ. Ευχαριστούμε πολύ για την βοήθειά του και θέλουμε να το ρωτήσουμε ένα σχόλιο για μια ομάδα την οποία την γνωρίζει λόγω του πρώτου review του στην ομάδα της Ξάνθης. Der hat gefragt, er bedankt sich bei Ihnen, auch für die ganz Freundlichkeit hier in Deutschland, und der hat gefragt eben, wie haben Sie sich gefühlt, hier ein Freundschaftsspiel mit PAOK zu machen, weil Sie eigentlich die Mannschaft gut kennen, weil Sie auch in Xanthi gearbeitet haben. Ja, ich habe mich gefreut, dass PAOK hierher gekommen ist für ein Freundschaftsspiel. Ja, ich habe eine kurze, aber schöne Zeit gehabt, ja, und in Griechenland. Und das Spiel heute war für meine Mannschaft enorm wichtig, weil wir ja schon in einer Woche mit dem Punktspielstart beginnen. Είπε ότι τον ευχαριστεί και αυτός πολύ για το παιχνίδι που κάναμε σήμερα με τον ΠΑΟΚ, και ότι τον ήξερε τον ΠΑΟΚ από την προϋπηρεσία που έκανε μαζί με την Ξάνθη, και ότι ήταν πολύ σπουδαίο το παιχνίδι το σημερινό και για τη δικιά του την ομάδα, γιατί σε μία εβδομάδα ξεκινάνε τις υποχρεώσεις για το πρωτάθλημα. Πώς είδε την ομάδα του ΠΑΟΚ? Wie haben Sie die Mannschaft von PAOK gesehen? Ja, PAOK war vielleicht überrascht von unserer Spielstärke. Ja? Wir haben versucht, die Räume eng zu machen, PAOK nicht in Szene